Λοιπόν, γεια σας μάγκες, I'm back. Σήμερα θα παίξουμε Valorant. Βασικά παιχνίδια που μοιάζουν με το Valorant στο Roblox μαζί με τον Big Boy Βάση. Let's go! Έτσι. Λοιπόν, πάμε. Πόση ανεργία μπορεί να έχουμε για να παίζουμε Valorant στο Roblox? Ω, Big Boy Βάση, όντως. Πέθανε. Diggle! Το Diggle! Όχι Sheriff Diggle. Πώς? Α, έτσι, οκ. Πήρα kill! Μπρο, και με το tab βλέπεις πόσα kills έχεις. Δεν το πιστεύω, μπρο. Είναι αντιγραφή Valorant full όμως. Όπα, το Spike! Πώς θα κάνω defuse, ρε? What? Εμείς το βάλαμε το Spike. Έχει και βόμβες. Ναι ρε, έχει και το Spike, ρε, πας καλά. Έχει φάνε εσύ, όχι? Όχι, εγώ δεν. Αλλά ψάχνω τον άλλο. Πέθανα. Έφαγα header, μαλάκα. Ποιο είναι το Vandal τώρα, ρε πλέον? Νομίζω αυτό είναι το Vandal. Άρα ποιο να είναι τώρα? Πήρα EK και λέγεται άσπη. Εγώ πήρα Shotgun. Έλα μαζί μου, να το σ' αρέσει. Πες μου ότι έχει και skins να αγοράσεις. Kill. Περνάνε μέσα από τους τοίχους τα τέτοια. Πες μου ότι περνάνε μέσα από τους τοίχους. Τα όπλα που πέσαν περνάνε μέσα από τους τοίχους, Ναι, μπορεί. Κάποιος χειροδίκησε. Πάτο πήρα kill! Ωραία, όπα. Πάνε και πάνε σφαίρες ή όχι? Πάνε λίγο περίεργα νομίζω οι σφαίρες. Μπρο, έχω και δυνάμεις. Ναι, δεν το δες. Όχι, τώρα το δω. Ναι, ποιο παίχτη έχω όμως, τι να ξέρω. Όλοι τα ίδια έχουμε. Πάτο, kill! Ήταν 3 άτομα εκεί πέρα. Μαλάκα. Πώς το κάνω report, ρε μαλάκα? Πώς το κάνω report? Εντάξει, μπρο, πώς κάνω report? Το κέρατό μου μέσα. Λοιπόν, το άνεργο παιχνίδι είναι αυτό εδώ πέρα. Βάλω blocks. Έχει κάνει και update. Πόσο rating βάζεις, Βασιλόπουλε? Στα 10. Στα 10. Βάζω ένα τίμιο 7 στα 10. 7 στα 10. Μπρο, δεν ξέρω, είχε λίγο delay. Εγώ δεν είχα δώσει το καλό delay. Καλή τους κολλάνε. 6 στα 10. 6 στα 10. Εντάξει, έχει κάποια bugs. Άρα, επόμενο παιχνίδι Rivals. Πάμε. Let's go. Λοιπόν, εντάξει, πώς λέγεται. Rivals από τα πιο γνωστά παιχνίδια στο Roblox, θα λέω εγώ. Μπρο, πώς βγήκε το Doxer, μπρο? Πες μου ότι ψήφισες Doxer. Όχι ρε, εγώ Splash ψήφισα. Rivals είμαστε και οι δύο μεγάλο level. Εντάξει, εγώ είμαι καλύτερος όμως, γιατί ανεργία. Ναι, καλά, εντάξει, κλάψε ρε. Μπρο, την άλλη φορά έπεσες κατά, μπρο, δεν μπορούσε να πάρεις kill. 50, Εντάξει, έτυχε τώρα ρε μπρο, εντάξει. Τώρα τι έγινε που έχασες, μπρο? Εγώ που λέγαμε 2, εσύ τι κάνεις? Ρε τι? Μην μιλάς ρε. Το μόνο shot που πέτυχα ρε μαλάκα. Εντάξει, έχω καιρό να παίξω, σκάσε ρε. Σημαδεύεις τον άλλον, ρε. Ρε μπρο, έχω καιρό να παίξω. Ρε, legit κολλάει λίγο ρε μαλάκα. Μήπως επειδή άρχισε το βίντεο. Με πυροβολάνε 2, Τι με νοιάζει. Βασιλόπουλε, ξύνες ρε. Πολύ καλός, Βασιλόπουλε, πάρα πολύ έξυπνο. Ρε, παπάρα μαζί. Εντάξει, πρώτο. Πάνω σου πω. Ναι, εντάξει. Αντιχέσαι, απλά Βάση. Αντιχέσαι. Απλώς δεν το έχεις να αγόρι μου. Δεν το έχεις.
team μου ρε μπρο. Μου ρίχνει μαχαιρκίες! Μπρο, έχω συνηθίσει το Valorant με το sensitivity αυτό και τώρα με το γρήγορο και τώρα με το full γρήγορο που έχω βάλει δεν γίνεται. Μαλάκα βασικά κάνεις αγόρι. Α, τη σκότωσες. Ναι. Εγώ νομίζω ότι έχεις. Ήταν ο άλλος. Από πάνω σου. Πού πήγε ο άνεργος. Εντάξει μπρο. Τι έκανε, μου ρίξε μαχαιριά στο κεφάλι. Πώς γίνεται αυτό. Έλα εντάξει μπρο, άντε χέσου ρε μπρο. Φύγε με το κολομαχαίρι σου, θα πάρεις τον κόλο σου. Άσε με κι εσύ. Αυτός είναι αυκού. Άστα, αυτή είναι ευκαιρία άφηνα. Θα τη φάω. Είχε χαλάσει το τέτοιο σου, άστο. Μην μιλάς ρε, άκουσα με. Βάλε κανένα κατάνα. Wow! Πάρε τον βλάκα! Με τόσους μανιλέρες. Shut the fuck up. Παπ. Μπρο, τι έκανα τώρα. Damn. Σου πέτυχες ρε. Σου λέω, λίγο θέλει ρε μπρο, απλώς να θυμηθώ το game ρε μπρο, εντάξει, όλη η μέρα Valorant παίζω. Έφαγα χέτα τώρα. Εντάξει, πολλά είπα, εντάξει. Οκ. Γάμω το μαχαίρι να το βάλεις στον κο... Μας τα έχει πρίξει ρε μπρο. Είναι και ο Βασιλόπουλος ο έξυπνος. Είναι και ο Βασιλόπουλος ο έξυπνος, ο καλός. Λοιπόν, Splash, επιτέλους η πίστα μας, τσεκάρετε τώρα. Έχεις βάλει κατάνα. Ωραία. Α, δεν έχουν sniper. Δεν έχουν sniper. Χειροδίκησέ τους. Τι βάζει ο άλλος. 50. 50. Full low ένας. Πήγα ρε. Ο άλλος δεν κάνει τίποτα. Dead ένας. Μπρο! Ξύπνησε! Μπρο, ξύπνησε! Έχει sniper, πρόσεχε! Άλλαξε το πρόσεχε σου ρε άνεργε! Cheater! Cheater! Σιγά ρε, ηρέμησε! Ωραίο crosshair άνεργε! Πού κοιτάει! Πού κοιτάει! Ποιο πρέπει να το ψηλό που μάλλον είναι ένα πρόβλημα. Μίλα ρε πρόβλημα, εντάξει, ηρέμησε. Έλα τώρα, τόσο σαν πίσω σου ωραία. Μπρο, έτσι και χάσεις. Όχι ρε, τώρα το κατάλαβες ρε, όχι ρε, γιατί το λες εδώ. Γιατί το λες αυτό, πες μου. Γαμά, κάνω βλακία με το κατάλαβες. Πέθανες ρε μπρο. Ποιο καλό σου μάδε ρε. Έλα, φάρε. Πού εμφανίστηκε αυτός! Πού εμφανίστηκε! Συνέχισε έτσι! Όχι ρε! Γιατί να με βοηθήσεις ρε! Γιατί! Ναι, μου είσαι 150 ρε, έλα.
hacker. Και λέει μάθησε τη μάλακα. Πάρ' το βλάκα. Όχι, ρε γάμο. Δεν παίζει! Μαλάκα hacker, δεν παίζει. Δεν παίζει! Κοντά μπρο, δεν ξέρω τι φάση ρε. Στο διάλογο με τις μαλακίες του με το κέρατό του. Τι κάνει ο άνεργος! Του έχω σκάσει αρκετά ντάματσα. Βοήθεια! Τραλαλά. Βασιλόπουλε, τι κάνεις αγόρι μου, έχεις πετύχει τίποτα. Επιτέλους. Όχι με σνάιπερ, μπράβο. Μπράβο. Εντάξει, το έχεις με revolver. Μπράβο, φούλο. Τώρα είναι φούλο, να ξέρεις. Ω! Τι σου ρίξε. Αν πετύχαινες και κάτι θα είναι πιο ωραία. Ωραίος. Δηλαδή αυτός είναι που περνάει μέσα το η σφαίρα. Τι είναι δηλαδή αυτός. Τραλαλά. 150. Φανίσου ρε πλάκα. Εκεί είναι ο άνδρος. Δεν έχω aimbot. Μπρο, κοίταγα εσένα για να δεις. Όχι. Πώς ήταν το πετυχαίνα. Μη βγεις πολύ. Πάω να του κάνω outplay τώρα. Δεν ήταν το πετυχαίνα, δεν γίνεται. Κάτω 50! Ωραία, είναι εύκολος. Μπρο, μου τα έχει πετύχει όλα όμως. Λοιπόν, εντάξει, Rivals. Καλό φτιαγμένο παιχνιδάκι. Ναι, αυτό εντάξει, ξέρω εγώ, μια χαρά είναι. Ναι, πολύ καλό παιχνίδι. Για Roblox, ναι αυτό, για Roblox full καλό. 8,5. Λοιπόν, μάγισσα, μη μιλάς ρε γάμο, κάνω το outro. Ναι, δεν μιλάω. Λοιπόν, μάγισσα, αυτό ήταν το βίντεο, το άνεργο βίντεο. Αυτό, κάντε like, subscribe. Αυτό.